Και τώρα, σε συνέχεια των προϊόντων που σας δείχνουμε, θα σας δείξουμε ένα καινούριο εκπληκτικό προϊόν, αλατοπίπερο πιπερόμυλος. 2 συσκευές σε μία. Έχουμε τη δυνατότητα να κόψουμε και να τρίψουμε και πιπέρι και αλάτι με μία μόνο συσκευή. Έχουμε ανοξίδωτο περίβλημα, επαρκή χωρητικότητα των μπαχαρικών για την καθημερινή μας χρήση, για το καθημερινό μας τραπέζι, για το τραπέζι με τους καλεσμένους μας, για το barbecue, για την εξοχή. Ένα προϊόν εκπληκτικό, αμερικάνικης τεχνολογίας, σε πάρα πολύ καλή τιμή και χρήση. Γυρνάμε δεξιά, τρίβουμε το πιπέρι. Γυρνάμε αριστερά, τρίβουμε το αλάτι. Με μία μόνο κίνηση και με μία μόνο συσκευή. 2 σε 1. Η συσκευή μας έχει τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε με τους 2 κεραμικούς μήλους που έχει, κάτι πολύ σημαντικό για τη χρήση του πιπεριού και για το τρίψιμό του ή για το αλάτι μας. Κεραμική, επαναλαμβάνω, μήλη που ρυθμίζουμε το πάχος του πιπεριού και του αλατιού. Με μία κίνηση, όπως βλέπετε αγαπητοί μας φίλοι, γυρνάμε και πετυχαίνουμε το πάχος που θέλουμε εμείς να έχουμε για τη χρήση της συσκευής. Άριστο προϊόν, εκπληκτικής ποιότητας και πολύ εύκολη χρήση. Βλέπετε ότι η περιεκτικότητα και το κόψιμο είναι άριστης ποιότητας. Και όλα αυτά σε μια συσκευή ανοξίδωτη και στην εκπληκτική τιμή των 19,90. Μόνο 19,90 ένα προϊόν που θα το βρείτε στα εστιατόρια τα καλύτερα της Αθήνας και θα δείτε πόσο είναι το κόστος του. 19,90 ένα χρηστικό δώρο και αντικείμενο για το σπίτι σας. Με μία χρήση, 2 επιλογές. Και αλάτι και πιπέρι. Ρυθμίζω το πάχος και το σημαντικότερο, η μήλη είναι κεραμική. Για πολύ καλό και πραγματικό αποτέλεσμα.